Το μεγαλύτερο event που έγινε ποτέ στην Ελλάδα έρχεται. Παραμονή πρωτοχρονιάς. 31 Δωδεκάτου Atheneum Intercontinental. The Global Live 2014. 3 επίπεδα, 5 stages, 5 ραδιοφωνικοί σταθμοί, μια μοναδική εμπειρία. Destination New York House by 88,6 FM. Resident DJ Πάνος Γεροντάκης, Κούμο, Νταμάικ, Άλεξ PM, Δημήτρης Σουρίκης, Άντζελο, Κούμο, Βαλάνο, Αθήνα, Νικ Δέλτα. Guest DJ Κώστας Ζήκος. Destination London R&B by Free Angel 918. Θα περάσουν οι Νίκος Βουρλιώτης, Νεύμα, Vocal Special Show, Stacy, DJ Sets, Ρίκο, Vox, Άρης Βαν Βέλκος, Innerman. Guest DJ Δημήτρης Δαλάκος. Destination Berlin Mainstream, Athens Radio DJ. Θα περάσουν οι Νίκος Γκάνος, Μαρκάντζελο, Kings, Playmen, Κώστας Μαρτάκης, Νίκο, Kings Αντωνέλα, Otherview, Freaky Fortune, House Twins, Star DJ Μιχάλης Τσαουσόπουλος. Destination Barcelona Salsa by Mad Radio and Sinners. Κατευθείαν από τη μαγευτική Κούβα, η S-Band. Guest DJs Νίκος K, George B και ο Χουάν Αντώνιο. Destination Athens by Dromos FM. Θα περάσουν οι Ελένη Φουρέιρα, Σάκης Αρσενίου, Ελευθερία Ελευθερίου, Κυριάκος Κεανός, Ρεκ, Θοδωρής Κότσης, Πάνος Χαριτίδης, Hashtag, Θεοδόσης Κότσης, Πέτρος Σύμβριος, Κατερίνα Στικούδη. Guest DJ Μάνος Μαγιάτης. Από τις 10 το βράδυ μέχρι τις 10 το πρωί. Μια μοναδική οπτικοακουστική εμπειρία. Για κρατήσεις εισιτηρίων με πρόσβαση σε όλα τα stages και απεριόριστη κατανάλωση, επικοινώνησε τώρα στο 693 20 90 700 ή στο freeangel.gr. You are the future.